Κατάλαβες. Πού να ξέρουν. Ό,τι θυμάσαι, ό,τι θυμάσαι. Και οι δικοί σου γονείς από την Τουρκία θα είναι. Ο παππούς μου, οι γονείς του. Ναι. Ναι, οι γονείς του εκεί ζούσανε, Ναι. εκεί κάναν τα παιδιά τους και μετά ήρθανε στη Μακεδονία και κάναν τον παππού μου τελευταίο. Ναι. Ναι. Οι αδερφές του γεννήθηκαν στον Πόντο όμως. Ναι. Τραβάει καλά. Τραβάει καλά. Αυτή τη φωτογραφία Η Γερμανία ξεκίνησε. είναι πολύ Τουρκοί. Πάρα πολύ. Και ένα ολόκληρο χωριό κάνανε. Η Γερμανία. Για Λαμπρινή ξεκίνα, παιδί μου. Δεν θα- Τώρα από πού να αρχίσω, Όχι, αφού- από το χωριό μας. Θα σε κάνω κι εγώ κάποιες ερωτήσεις. Πες μας πρώτα, ναι, πες μας. Τους γονείς σου πώς τους έλεγαν? Δικιά μου τους γονείς ή το πεθερό μου. Τους δικούς σου? Το δικό σου μου Χρήστο. Χρήστο και... Κυριακή, η μάνα μου, η γιαγιά μου Σταυρούλα, το δικό μου το όνομα. Ύστερα της μάνας μου ο πατέρας, Στέλιος, Αχα. τα αδέρφια του. Αλλά ο παππούς μου πήρανε φαντάρους, χάθηκαν αυτοί. Α, χάθηκαν. Ναι, στον πόλεμο πήρανε, χάθηκαν. Και το επίθετο? Πολλοί δεν ήρθανε. Το επίθετό σας? Το επίθετο μου Παναγιωτίδου. Ναι. Το δικό μου Παναγιωτίδου, ναι. Πότε γεννήθηκαν? Εγώ το 28 γεννήθηκα. Α, οι Εδώ στη γονείς? Σκάφη. Ναι. Οι γονείς? Οι γονείς μου από την Τουρκία ήρθανε. Ναι, πότε γεννήθηκαν? Η μάνα μου έλεγε το Δεν ξέρω, δεν ξέρω. 14 είπε, 13. Μμμ. Ναι. Τότε στον πόλεμο, Βαλκανικό πόλεμος που έγινε, που Ναι. πήρανε τους γονείς, η μάνα μου μικρή ήταν ήδη. Α, άρα λίγα πράγματα θυμάται. Ναι, ναι. Θυμάται. Μικρή ήταν, λίγο θυμάται που πήγανε φαντάρους που τους πήρανε. Ναι. Και Μικρή ήταν. πότε πέθανε οι γονείς σου, θεία? Οι γονείς μου πότε πέθανανε. Ναι. Η μάνα μου τώρα έχει το 2002 πέθανε η μάνα μου. Α, Τώρα πέθανε στα κοντά. Ο πατέρας μου το 45 πέθανε. α, νωρίς. Ναι, ο πατέρας μου πιο νωρίς πέθανε. Μάλιστα. Για πες μας τώρα, από ό,τι σου έλεγε η μαμά σου, πώς ήταν η ζωή εκεί? Καταρχήν, πού μένατε, σε ποιο χωριό μένατε πρώτα. Στη Σκάφη Κοζάνη. Ήρθανε από την Τουρκία, κατέβηκαν στην Σε Πειραιά. ποιο μέρος της με Τουρκίας? τότε με τον πόλεμο με την Ανταλαή. Ύστερα ο καθένας όπου ήθελε πήγαινε, όπου διάλεξε. Ναι. Οι δικοί μας πήγανε, πέρασαν από Θεσσαλονίκη, Βέρεια, πήγανε στην Κοζάνη, στα Γρεβένα Ναι. και από τα Γρεβένα στη Σκάφη ήρθανε. Μάλιστα. Και από εκεί, Τόσο από πολύ. ποιο μέρος ήταν στην Τουρκία? Από την Τουρκία, από το Φουντοχλό. Αχα. Κοντά στην Αμάσια. Χωριό Φουντοχλό. Ναι. Κοντά στην Αμάσια. Ωραία. Εκεί η ζωή πώς ήταν, σου έλεγε τίποτα? Εκεί καλά περνούσανε μετά τον πόλεμο και φτώχεια είχανε, εξορία τους κάνανε. Οι άνδρες βγήκανε στα βουνά, μερικοί με τις γυναίκες με παιδιά, μερικοί το χωριό μάζεψαν όλο σου, κάνανε εξορία. Κλουπ έτσι μάζεψανε, κάνανε εξορία. Αλλά πολλοί τραβήξανε. Πολλοί, δηλαδή πολλοί τους βασάνισανε. Μάλιστα. Δηλαδή από εδώ θα τους πήγαινανε στη Μελίκη, γυρνούσανε Θεσσαλονίκη. Με τα πόδια. Ναι, με τα πόδια, ναι, γυρνούσανε και έφερναν εδώ. Αντί να φέρουν από τη Μελίκη εδώ, γυρνούσαν, τους βασάνιζανε. Ναι. Ναι. Τους άντρες περισσότερο. Οι άντρες στα βουνά, αλλά μικρά παιδιά, γυναίκες, πολλοί έμεναν στους δρόμους, πέθανανε Ναι. από κακοχεία, δεν είχαν να πάνε, γυμνά, τίποτα δεν πήρανε, έτσι τους έδιωχαν από το χωριό. Ο καθένας ό,τι μπορούσε, αλλά τίποτα δεν πήρανε.
Από τους δικούς σου κάποιος ήταν σε τέτοιες δυσκολίες? Ναι, από εκεί. Ναι, από την Τουρκία. Ναι. Η μάνα μου από εκεί ήρθε. Ο πατέρας μου, η μάνα μου, η γιαγιά μου. Της μάνας μου η μάνα. Οι γονείς σου δηλαδή ταλαιπωρήθηκαν εκεί πέρα? Ταλαιπωρήθηκαν, ναι, πολύ ταλαιπωρήθηκαν. Ήτανε κανένα στην εξορία? Την εξορία ήταν η δική μας, ναι. Όλοι. Μέρες, μήνες έκαναν να έρθουν στην Αθήνα, στην Πειραιά. Στους δρόμους πέθανανε, χάθηκανε. Η μάνα μου στον δρόμο γέννησε, νεοπανδρεμένη ήταν. Γέννησε και πέθανε. Εκεί που πλάιαζανε κουλουπ, μία πήγαινε έξω να πάει, πάτησε το μωρό στο κεφάλι και πέθανε στον δρόμο που γέννησε. Πόσα αδέρφια είχες, θεία? Εγώ 8 αδέρφια. Η πρώτη εκείνη στην Τουρκία που γεννήθηκε στον δρόμο. Εκείνη και τα υπόλοιπα εδώ, Μετά 4 κορίτσια έκανε η μάνα μου εδώ και 3 αγόρια. Ναι. Εδώ τα υπόλοιπα τα γέννησε, έτσι? Ναι. Μετά από εκείνο που γέννησε εδώ έκανε 4 κορίτσια και 3 αγόρια. Εκεί για το φούντουκλου τι άλλο θυμάσαι? Από το φούντουκλου, κορίτσι μου, πολύ καλά παίρνουσαν, έλεγε, πολύ πλούσιο μέρος είναι, έλεγε, αλλά αυτό που βγήκε με τον πόλεμο που έκανανε, τότε έγινε. Πατέρας, αδέρφια, παιδιά, από την οικογένεια, από το πεθερό μου την οικογένεια, του πεθερό μου ο πατέρας, 2 αδέρφια του πήρανε φαντάρους, χάθηκανε. Τώρα μπορεί και να ζούσανε, ζουν της πεθεράς μου ο αδερφός, τότε και αυτός φαντάρος ήτανε, στη Γαλλία πήγε από εδώ από την Ελλάδα, ήρθε και εδώ στην Ελλάδα, έζησε κοντά μου 5 χρόνια. Της πεθεράς μου αδερφός. Η πεθερά μου 11 αδέρφια ήτανε. Αυτός που πήγε στη Γαλλία ήτανε που στην αρχή τον ψάχνατε και τον βρήκατε μέσα του Ερυθρού Σταυρού? Αυτός μας έψαξε. Και βρήκε κάτι Ελληνίδες βρήκε εκεί. Ναι. Και έψαξε εκεί που πουλούσε κάτι, στα ζαβάτια, οι Ελληνίδες ήταν εκεί. Και κάτι έπεσε όταν ζήγε ο παππούς. Και ελληνικά είπανε αυτοί. Από ελληνικά κάτι είπανε. Ύστερα ο παππούς λέει, τι γλώσσα μίλησες, τι ήταν αυτό? Να, ελληνικά, Ελληνίδες είμαστε. Κι εγώ Έλληνας είμαι, λέει ο παππούς. Μετά αυτή η Ελληνίδα λέει, από την Αθήνα ήταν. 4 χρόνια έκανε εδώ. Παππού λέει, ανταλλαγή έγινε, λέει, η Τουρκία με την Ελλάδα. Μπορεί δική σου να είναι στην Ελλάδα. Ύστερα είπε αυτή η γυναίκα όλα τα στοιχεία από τον παππού πήρε, έγραψε με τη σειρά τα αδέρφια γονείς, έτσι με τη σειρά τα έγραψε και έστειλα εδώ η γυναίκα στο ραδιοσταθμό και είδε, άκουσε της πεθεράς μου, της αδερφής του άντρας, ο θείος. Στη Γερμανία ήμασταν εμείς. Μας έγραψε έτσι και έτσι, ο θείος βρέθηκε. Ύστερα πήγε ο παππούς από τη Γαλλία, τον πήρε, ήρθε αυτόν τον παππού στη Γερμανία. Στη Γερμανία μαζί μας έκατσε 50 ημέρες. Το 1908 πήγε φαντάρος στην Τουρκία, τον στείλανε στην Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη. Τότε λιβοτάκτησε. Από εδώ πήγε, δούλευε στα Μάρμαρα, το πρώτο πόδι στη Θεσσαλονίκη. Κάθε λίγο γινόταν ατύχημα από τα Μάρμαρα από εκεί. Από εκεί έφυγε, πήγε στη Γαλλία, στην Κρήτη. Από την Κρήτη, εκεί δούλευε ένα κυλινδρόμυλο, λίγο νερό έτρεχε, σιγά σιγά γυρνούσε, παράδειγμα 100 κιλά την ημέρα άλεθη. Λέει αυτός ο θείος, εγώ λέει το μήλο θα το σταματήσω, λέει. Αγκαλιάζει την πέτρα έτσι, το νερό λίγη πίεση είχε, σταμάτησε. Και είπε, εγώ αυτό εδώ πέρα θα το κάνω, είπε. Να γυρνάει καλά, είπε. Ήτανε
νέοι ανδρόγυνα που στο Μήλο. Μετά πήγε εκεί, έκοψε ένα χοντρό δέντρο, έτσι χοντρό, το έκανε όλου και έτσι. 3 μέτρα, έδωσε πίεση να πούμε στο Μήλο. Εκείνο γυρνούσε, μετά το παιδί είπε, νέη είναι η παπία, εγώ λέει, πατρίδα θα σας κάνω γαμπρό λέει, δηλαδή θα έδινε κανένα ξάδερφι, ξέρω εγώ κάτι, θα έλεγε ας πούμε. Μετά η γυναίκα του έβαλε στο μάτι, λέει αυτή την οικογένεια να το χαλάσω εγώ, είπε, σηκώθηκε και έφυγε. Από εκεί ήρθε στον Πειραιά, από τον Πειραιά στη Γαλλία. Εκεί πήγε, πιάστηκε σε ένα γεωρικά φάρμακα. Όλο αυτό το διάστημα δεν ήξερε τους δικούς του που ήταν, έτσι. Τι, Όλο αυτό το διάστημα δεν ήξερε που ήταν οι δικοί του. όχι. Εκεί στη Γαλλία έγινε το. Ναι. Με αυτές τις Ελληνίδες, αυτές τον βοήθησαν Ναι, και ναι. πώς λέγονταν το όνομά Στη του αυτό. Γαλλία ήτανε, Αυτός πόσο χρόνο ήτανε. Ποιο ήταν το όνομά του. Αναστάση. Αναστάσιος λέγοντανε. Και Σόγλου. Και Σόγλου. Να το στέλνω η μάνα και η πεθερά μου αδέρφες ήτανε. Ναι. Η πεθερά μου 11 αδέρφια ήτανε. Μόνο οι δύο ήρθανε. Το στείλω η μάνα και η πεθερά μου. Μετά πήγε στη Να μην τα Γαλλία. μπερδεύουμε λίγο, Θείο, να πούμε πρώτα για τις θείες και μετά να πούμε και για τα δικά σου. Κατάλαβες, για να μην είναι μαζί, να τα γράφει πιο καλά και η κασέτα. ναι. Για πες λίγο Θεία εσύ και μετά θα πει και ο Θείος τα. Πες μας στο χωριό εκεί στο Απ' την- Φουντουκλού πώς ήταν. Απ' Με την σχέση Κρήτη. με τους Τούρκους. Μες στο Φουντουκλό τουρκικό σχολείο δεν αφήνανε. Ελληνικό σχολείο δεν αφήνανε. Δεν αφήνω. Απογόρευανε. Κρυφά έβαλανε και τους έδιωξαν, τους σταμάτησαν. Ελληνικά Σαν γράμματα να πιστεύουν είχαν στο όμως Χριστό. εκεί. Ελληνικό γράμματα διάβαζανε, αλλά στα τουρκικά δεν ήξερανε από ελληνικά τι εννοεί. Τα διάβαζε τα γράμματα εδώ πέρα, την εφημερίδα όλα διάβαζε, αλλά Δεν ήξερε τα στα ελληνικά. Εκεί τα γράμματα με τα τουρκικά γράφανε. Ναι. Και που λες εδώ στην Κρήτη πιέ, από εκεί το ανδρόγυνο είπανε, τον έβαλα στο μάτι να μου, σηκώθηκε και έφυγε. Πήγε στη Γαλλία. Από τον Πειραιά στη Γαλλία. Εκεί γεωργικά φάρμακα φτιάχνανε. Εδώ θα πεθάνουμε, είπε, τάφησε πάλι. Πήγε αλλού, Θεωρώ μου ο πατέρας, ο παππούς από το Γάμζα, Ναι. ήρθε στο Βουντουχλού Σόγαμρος. Από το Γάμζα είναι, γι' αυτό Γαυγαλίδης, Καυζαλίδης. Ναι, ναι. Ναι. Και στα γράμματα όλα έκαναν μπερδεμάτα. Μπέρδεμα, Ναι, ναι. φρόιδεροι μας γράψανε. Εσείς λέστε Καυζαλίδης, από τα γρεβένα οι θείοι όλοι, Καυζαλίδης, μόνο το δικό μας, ναι. Λάθη γινόταν τότε, λάθη Ναι, γινόταν. όταν με βάφτισε ο παπάς, έγραψε στο χαρτί Γάβζαλου. Το Γάβζα. Δεν έγραψε Καυζαλίδες όπως είναι οι άλλοι. Όλοι οι Καυζαλίδες είναι. Ο πατέρας μου, η μάνα μου, όλοι, ο αδερφοί μου, ο αδερφός μου, όλοι Καυζαλίδες γράφονται. Μόνο εγώ. Γάβζαλου έγραψε ο παπάς. Εκεί από Δεν το πειράζει. Κάβζα έχετε τίποτα να πείτε, ξέρατε ιστορίες από το Κάβζα. Από το Γάμζα, Τίποτα. δεν ξέρουμε από το Γάμζα, από το Φουντουχλούνα Από το Φοντακού, Ναι. ναι. που έζησαν οι γονείς Ναι, ναι. Ναι, με τους Τούρκους Αυτό. πώς ήταν αγαπημένοι. Βέβαια, αγαπημένοι ήταν, ναι. Τους άφηναν να πιστεύουν στο χριστιανισμό, ναι, τους άφησαν. Ποιο? Τους επέτρεπαν να πιστεύουν στο Θεό, στην Ορθοδοξία. Από το Στο Φούντουκλο εκεί πέρα, οι Τούρκοι αφήνανε εσάς τους χριστιανούς να πηγαίνετε στην εκκλησία. είχαν εκκλησία, πηγαίνανε. Πηγαίνανε. Βαφτίζονταν η εκκλησία, πηγαίνανε και... Δεν τους ενοχλούσαν οι Τούρκοι σε αυτό, όχι, όχι. Μέχρι μόνο που το ξεκίνησε σχολείο το- τους απογορεύσαν. Μόνο τη γλώσσα επομένως. Ναι, Ναι. μόνο το σχολείο. Αλλά η εκκλησία, βαφτίσια, γάμους, όλα έκανανε. Όταν ξεκίνησαν όμως οι διωγμοί δεν... Τότε, ναι. Τότε σταμάτησαν. Τότε σταμάτησαν Τότε όλα. σταμάτησαν όλα. Γινόντουσαν και γάμοι μεικτοί, Τούρκοι με Έλληνες. Δεν ξέρω εκείνο.
Αλλά έβλεπανε τους γάμους που έκανανε, χαιρόντουσαν το γάμο που έκαναν οι δικοί μας. Είχε πολύ κόσμο εκεί πέρα το χωριό. Βέβαια. Μεγάλο χωριό. Πολύ μεγάλο χωριό. Αυτό το χωριό στην αρχή 5-6 άτομα στα χωριά δούλευανε. Άλλος αλέτρι έκαμε, άλλος σιδεράς, άλλος γανοτσής στα χωριά έτσι και συναντιόντουσαν. Και λένε, εμείς αφού δεν έχουμε χωριό, πάμε στο κράτος να ζητήσουμε να κάνουμε ένα χωριό. Ναι. Ύστερα είπανε, πάντε βρέστε όπου θέλετε, θα σας δώσουμε άδεια να χτίσετε σπίτια. Πήγανε, βρήκανε ένα μέρος, αλλά πάνω στο βουνό. Άνοιξανε με τα χέρια, χωράφια έκανανε. Κάθε ένας Ασλανιδέοι, Πεχλιβανιδέοι, Παναερτιδέοι. Δηλαδή, η μάνα μου έλεγε 7 μαχαλάδες, ο καθένας με το σόι του, έλεγε. Μόνο με τα χωράφια ασχολούνταν ή είχαν και κάτι Με άλλο? τα χωράφια, ζώα, άλογα, αγελάδες, κατσίκια, όλα είχαν. Τέτοια γράμματα. Με το εμπόριο? Με το εμπόριο δεν είχαν. Όχι πολύ. Εμπόριο αυτοί δεν έκαναν τίποτα. Και δεν ήταν και κοντά σε θάλασσα. Ήταν στην Αμάσια πήγαινανε με τα πόδια, από εκεί ψώνιζανε για να φάνε. Αλλά μακριά ήταν, όπως εμείς στη Σκάφη, στην Κοζάνη πήγαιναμε, από νύχτα σηκωρόντουσαν, πήγαινανε στο